Ο Μητσοτάκης σου λέει αυτό ακριβώς που θέλεις να ακούσεις και εσύ τσιμπάς. Ο μεγάλος γενικός γραμματέας, ο πρωθυπουργός, ανακοίνωσε πλαφόν στα καύσιμα, δηλαδή ότι αυτός θα αποφασίζει πόσα λεφτά μπορεί να βγάλει ένας επιχειρηματίας, ρίχνοντας βολικά το φταίξιμο για την ακρίβεια στον πόλεμο με το Ιράν. Ποια είναι όμως η πραγματικότητα? Αν πάρουμε για παράδειγμα τιμή βενζίνη στο 1,919 το λίτρο, το κέρδος του πρατηρίου είναι λιγότερο από 10 λεπτά. Δηλαδή περίπου 5% για να καλύψει μισθούς, ενοίκια και διάφορα έξοδα. Οι φόροι του κράτους, 1 ευρώ και 7 λεπτά. Δηλαδή 56%. Αυτό συμβαίνει γιατί πέρα από το ΦΠΑ, στα καύσιμα υπάρχει και ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, που φυσικά στην Ελλάδα είναι από τους υψηλότερους στην Ευρώπη. Συνολικά η χώρα μας έχει την πέμπτη ακριβότερη βενζίνη με 1,85 ευρώ το λίτρο, κάτω από Ολλανδία, Γερμανία, Δανία και Φιλανδία. Δεν χρειάζεται καν να αναφέρω τη διαφορά στους μισθούς με αυτές τις χώρες. Αλλά βέβαια το μακρινό 2019 η Νέα Δημοκρατία της Αντιπολίτευσης κατηγορούσε την τότε κυβέρνηση, το ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ακριβώς για τους ίδιους λόγους. Πληρώνουμε φόρους και τέλη ώστε η κυβέρνηση Μητσοτάκη να συντηρεί τον κομματικό στρατό και τους μετακλητούς που έχει διορίσει, ώστε μετά να σου πει ότι φταίει ο επιχειρηματίας και να σου δώσει και ένα κουπονάκι γιατί εκλογές έρχονται. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο μόνος πόλεμος που ευθύνεται για την ακρίβεια είναι ο πόλεμος των σοσιαλιστών απέναντι στην ιδιωτική οικονομία.